ξεκινάμε να κάνουμε το κέικ μας. Θα ακολουθήσω αυτή τη συνταγή από εδώ από το φαρίνα. Δεν ξέρω, φαίνεται καλά. Μισό λεπτό. Θα ακολουθήσω, ωραία, αυτή τη συνταγή. Εδώ. Θα βάλουμε αυτά εδώ που βλέπετε εδώ. Και τώρα θα στύψω εδώ, σε αυτό, ένα χυμό πορτοκάλι. Εδώ λιώνουμε το βούτυρό μας. Θα πάρω λίγο το βούτυράκι, αυτό εδώ, ώστε να την βουτυρώσω λίγο και να μην κολλήσει το κέικ μας. Έχω ρίξει τη ζάχαρη, και το εδώ πέρα. Αυτή τη φορά. Εδώ τώρα θα βάλουμε το κέικ μας. Μόλις τώρα το έβαλα, δεν έχει ούτε ένα λεπτό. Για να δούμε. Δεν ξέρω αν θα βγει σύντομα, γιατί τώρα το έβαλα. Λοιπόν, από κάτω εκεί. Έτοιμο. Το κέικ μας είναι έτοιμο. Καίει πολύ. Θα το αφήσουμε να κρυώσει και θα δούμε πώς βγήκε. Λοιπόν, και τώρα θα σας παρουσιάσω κάποια προϊόντα που αγόρασα αυτό το μήνα και μου άρεσαν πάρα πολύ. Δηλαδή θα τα έλεγα κατά μου προϊόντα του μήνα. Λοιπόν, αυτό το σαπούνι της Avène, πάρα πολύ καλό, όπως βλέπετε εδώ πέρα. Αυτό που να πω, το έπαιρνα και παλαιότερα, ένα καθαριστικό σαπούνι προσώπου, πολύ καλό. Το παίζει και το φαρμακείο, εγώ το πήρα από το σούπερ μάρκετ, όχι, συγγνώμη, το πήρα από το Home Center. Στο σούπερ μάρκετ δεν υπάρχει, υπάρχει και στα φαρμακεία βέβαια. Είναι πάρα πολύ καλό και σε πολύ καλή τιμή. Λοιπόν, αυτό το αφρόλιτρο Lux, πάρα πολύ μου άρεσε, μυρίζει υπέροχα όλο το μπάνιο και το δέρμα, με άρωμα τριαντάφυλλο. Πραγματικά αν το πάρετε θα σας μείνει πάρα πολύ ωραίο. Και επίσης πήρα για τη μικρή μου Johnson Baby, και μάλιστα το είχε και σε προσφορά 1+1 στο σούπερ. Πολύ καλό και επίσης μυρίζει πάρα πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Αυτά για μένα τα τρία ήταν τα προϊόντα του μήνα. Επίσης έχω και κάτι άλλο. Μισό λεπτάκι και έρχομαι. Επέστρεψα, πήρα αυτό από το Home Center. Όπως βλέπετε πάρα πολύ καλό. Το βάζεις σε βρεγμένη επιδερμίδα πρωί βράδυ. Πολύ καλό. Μυρίζει υπέροχα. Η επιδερμίδα έχει πολύ απαλήφη. Πολύ καλό. Και σε πολύ καλή τιμή. Το πήρα από το Home Center. Πολύ μου άρεσε. Λοιπόν, είναι κάποια προϊόντα που σου αρέσουν τόσο πολύ. Μετά από όλες τις δουλειές που κάνεις, από όλα τα τρεξίματα, από όλα της ημέρας, βρίσκεις και λίγο χρόνο να κάνεις αυτά που σου αρέσουν. Μέσα στη μέρα θα είναι 5 λεπτά, 10, όσο είναι.
Λοιπόν, εμείς ακόμα δεν στολίσαμε. Αγοράσαμε κάποια πράγματα για το χριστουγεννιάτικο δέντρο, όχι και πάρα πολλά βέβαια. Αλλά πήραμε και λαμπάκια, τα οποία μας είχαν καεί πέρυσι. Φέτος πήρα πρώτη φορά γιατί έχασα πολύχρωμα ψυχρός τόνος. Τις επόμενες μέρες, δηλαδή τώρα αρχές Δεκέμβρη, θα στολίσουμε. Ελπίζω να γίνει ωραία το δεντράκι μας. Έξω βάζουμε τον Άγιο Βασίλη μας, ο οποίος είναι πολύ μεγάλος. Μπαίνει στο τοίχο, στα κάγκελα, εμείς το βάζουμε στο τοίχο. Και είναι καταπληκτικό. Και σε ποιον δεν αρέσουν τα Χριστούγεννα. Λοιπόν, αυτό είναι το βιντεάκι μας. Ελπίζω να σας αρέσει. Σύντομα θα υπάρχει καινούριο, με πολύ καινούρια πράγματα και με συμβουλές για γυμναστική. Φιλάκια πολλά και ό,τι και αν κάνετε να περνάτε καλά.